σημερινό podcast έχουμε καλεσμένη την ομάδα iGEM Athens. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και συγκεκριμένα έχουμε εδώ μαζί μας 5 κορίτσια από την ομάδα, οι οποίες θα μας μιλήσουν περισσότερο για τις δράσεις τους και για το τι κάνουν στην ομάδα. Καλώς ήρθατε, κορίτσια. Αν θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς και για τον οργανισμό iGEM. Φυσικά και ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, να συστηθούμε αρχικά. Εγώ είμαι η Ελένη, είμαι απόφοιτος του τμήματος Βιοτεχνολογίας από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και έχω ασχοληθεί στην πορεία μου κυρίως με την έρευνα της βιοτεχνολογίας και το περιβάλλον. Εγώ είμαι η Άννα, είμαι τριτετής φοιτήτρια στο τμήμα Βιολογίας του ΕΚΠΑ. Εγώ είμαι η Χαρά. Είμαι τεταρτοετής και τελειόφοιτη φοιτήτρια του τμήματος Χημείας και ολοκληρώνω φέτος τις σπουδές μου, αφού έχω κάνει και την πτυχιακή μου στον κλάδο της οργανικής χημείας. Εγώ είμαι η Κωνσταντίνα, είμαι στο 4ο έτος της ιατρικής. Και εγώ είμαι η Νέλη και είμαι στο 3ο έτος της ιατρικής στο ΕΚΠΑ. Τέλεια, κορίτσια. Καλώς ήρθατε, λοιπόν. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε εδώ. Καταρχάς, συγχαρητήρια και για τη συμμετοχή σας στο διαγωνισμό. Οπότε, θα θέλαμε να μας πείτε κάποια παραπάνω πράγματα για τη συνθετική βιολογία, αλλά και γενικότερα για το διαγωνισμό. Συνθετική βιολογία, καταρχάς να πούμε ότι είναι ένα εξαιρετικά διεπιστημονικό πεδίο, το οποίο συνδυάζει αρχές της βιολογίας, της μηχανικής, της χημείας, της πληροφορικής, αλλά και πολλών άλλων επιστημών, με σκοπό να σχεδιάσει και να κατασκευάσει νέα βιολογικά συστήματα ή να τροποποιήσει υπάρχοντα. Αυτό μπορεί να σημαίνει, για παράδειγμα, ότι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη γενετική μηχανική, προκειμένου ένα βακτήριο να μπορέσει να παράγει μια νέα πρωτεΐνη ή μια ουσία η οποία χρησιμοποιείται στη βιομηχανία. Οι εφαρμογές είναι πάρα πολλές και σε πολλούς τομείς, για παράδειγμα στην υγεία, στην διαγνωστική και στη θεραπεία ασθενειών, στο περιβάλλον, στην διαχείριση της κλιματικής κρίσης, στη βιομηχανία των τροφίμων ή των καλλυντικών και ακόμα και στην εξερεύνηση του διαστήματος. Τώρα, ο iGEM είναι ένας διεθνής οργανισμός. Τα αρχικά σημαίνουν International Genetically Engineered Machine και διοργανώνει κάθε χρόνο τον διεθνή ομώνυμο διαγωνισμό συνθετικής βιολογίας, ο οποίος ξεκίνησε από το MIT το 2003 και φέρνει σε επαφή φοιτητικές ομάδες από όλο τον κόσμο με σκοπό να σχεδιάσουν και να υλοποιήσουν καινοτόμα project συνθετικής βιολογίας. Εφόσον μας είπατε λίγα λόγια για τον οργανισμό, την ομάδα και το υπόβαθρό σας, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ποιοι είναι οι ρόλοι στο πλαίσιο μιας ομάδας iGEM. Γενικότερα, στα πλαίσια μιας ομάδας, το κάθε μέλος μπορεί να συμμετάσχει σε περισσότερες από τις επιμέρους ομάδες. Η ομάδα, η πρώτη που μπορούμε να αναφέρουμε, είναι το Wet Lab, στο οποίο συμμετέχουν τα άτομα τα οποία θα ασχοληθούν με το πειραματικό μέρος του έργου μας, με το project με το οποίο ασχολούμαστε. Έχουμε επίσης το Dry Lab, στο οποίο συμμετέχουν τα άτομα όπου υποστηρίζεται η ανάλυση των βιοπληροφορικών δεδομένων, καθώς και η ανάπτυξη του λογισμικού. Έχουμε το Wiki, μέσα στο οποίο υπάρχει η ανάπτυξη τόσο του οπτικού υλικού, όσο και της ιστοσελίδας στην οποία θα παρουσιαστεί το project της ομάδας μας. Έχουμε μετά τα Human Practices, τα οποία αφορούν τη συμμετοχή της ομάδας του κάθε μέλους σε διάφορα συνέδρια, σε διάφορες παρουσιάσεις σε σχολεία, είτε σε εκθέσεις, όπου με αυτόν τον τρόπο μεταδίδουμε τις ιδέες τόσο της συνθετικής βιολογίας όσο και του διαγωνισμού. Υπάρχει το fundraising, στο οποίο ερχόμαστε σε επαφή με εταιρείες όχι μόνο του κλάδου του project με το οποίο θα ασχοληθούμε, αλλά και γενικότερα, προκειμένου να λάβουμε είτε κάποια οικονομική είτε κάποια προϊόντική υποστήριξη, καθώς ο iGEM είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός, οπότε όλα τα κόστη καλύπτονται από τις ομάδες. Και τέλος, είναι τα social media, μέσα από τα οποία γίνεται η μετάδοση τόσο των δράσεών μας, όσο και των ιδεών της ομάδας μας και του διαγωνισμού γενικότερα στο ευρύτερο κοινό. Και έτσι καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι να υπάρχουν διαφορετικά background, τη διεπιστημονική φύση του οργανισμού. Ήθελα να ρωτήσω σε τι αποσκοπεί η συμμετοχή φοιτητών σε μια τέτοια δράση, σε μια τέτοια ομάδα. Αν μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια, τι προσδοκίες μπορεί να υπάρχουν από τη συμμετοχή φοιτητών, προπτυχιακών φοιτητών μάλιστα, σε μια τέτοια δράση. Η συμμετοχή σε έναν διεθνή διαγωνισμό όπως είναι ο iGEM έχει πολλά να προσφέρει στους φοιτητές. Καταρχάς, το πιο σημαντικό είναι ότι οι φοιτητές έχουν την ευκαιρία να εργαστούν σε πραγματικά ερευνητικά έργα
που τους ενδιαφέρουν πολύ και να λαμβάνουν και πρωτοβουλίες, πράγμα το οποίο δεν είναι πάντα δυνατό να γίνεται στη σχολή σε προπτυχιακό επίπεδο. Επίσης, έχουν την ευκαιρία να αποκτήσουν πολλές δεξιότητες και εργαστηριακές στη βιολογία, αλλά και γενικώς εργαστηριακές, αλλά και περαιτέρω δεξιότητες όπως οι επιχειρηματικές. Άλλωστε, πολλές startups έχουν ξεκινήσει τελικά από το διαγωνισμό. Και επίσης, οι φοιτητές μπορούν να συνεργαστούν με άλλους φοιτητές του αντικειμένου τους από όλο τον κόσμο. Επομένως, και εμείς, συμμετέχοντας στο διαγωνισμό, προσδοκούμε να αναπτύξουμε καινοτόμες λύσεις για να λύσουμε σημαντικά προβλήματα σημερινά, να προωθήσουμε την επιστημονική έρευνα και να ενισχύσουμε βεβαίως με αυτόν τον τρόπο και το προφίλ του Πανεπιστημίου μας διεθνώς. Ουσιαστικά πρόκειται για μια μικρογραφία ίσως του μελλοντικού επαγγελματικού μας, έτσι, της μελλοντικής επαγγελματικής μας ομάδας. Δηλαδή θα είναι διεπιστημονική σίγουρα. Και επίσης μας δίνεται η ευκαιρία να υλοποιήσουμε μια ιδέα μας από την αρχή ως το τέλος, που κάτι τέτοιο είναι πολύ δύσκολο σε τόση νεαρή ηλικία να το βρει κάποιος, ειδικά στην Ελλάδα. Πολύ ωραία κορίτσια, πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα μας λέτε. Και θα ήθελα να ρωτήσω, εσείς πώς βρεθήκατε σε αυτό? Εννοώ, ήρθατε σε αυτό ψάχνοντας, είτε μέσω από ομάδες, είτε του Πανεπιστημίου, οι οποίες βοηθούν τους φοιτητές του να έρθουν σε επαφή με τέτοιες ομάδες? Γενικότερα, νομίζω είναι διαφορετικό για κάθε μέλος της ομάδας. Δηλαδή, εγώ ως Χαρά είδα μία ανακοίνωση την οποία μας την βάλανε στο κηλικείο της σχολής. Ένα παιδί από την προηγούμενη ομάδα το προσέγγισα και τον ρώτησα κάποια πράγματα σχετικά με τον διαγωνισμό, γιατί την περίοδο εκείνη αναζητούσα κάποια φοιτητική ομάδα η οποία θα με βοηθούσε να αναπτύξω λιγάκι τις ικανότητες που έχω στο εργαστηριακό πλαίσιο. Οπότε ήταν, νομίζω, η κατάλληλη επιλογή. Επίσης, είχε γίνει παρουσίαση της περσινής ομάδας και των project σε κάθε τμήμα, όπου μπορούσαν να μαζευτούν άτομα και ενημερωνόμασταν σχετικά με το τι κάνουν, ποιοι είναι και άμα θέλουμε να συμμετάσχουμε και οι ίδιοι. Και γενικότερα υπήρξε έτσι ένα ανοιχτό κάλεσμα από την περσινή ομάδα, γιατί είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι στην iGEM Athens τα μέλη ανανεώνονται κάθε χρόνο, γι' αυτό και υπάρχει και διαφορετική φύση του project κάθε χρόνο που συμμετέχουμε στο διαγωνισμό. Προσωπικά για μένα ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία που μπορούσα να αξιοποιήσω σε αυτή την άχαρη φάση μεταξύ προπτυχιακού και μεταπτυχιακού, όπου αναζητούσα έτσι να πάρω περισσότερα ερεθίσματα και να αποκτήσω μεγαλύτερη εμπειρία, κυρίως στο εργαστηριακό αντικείμενο και εγώ επίσης. Ωστόσο, στην πορεία ανακάλυψα και άλλα πράγματα που με ενδιαφέραν πάρα πολύ, όπως είναι η επικοινωνία της επιστήμης μέσα από τα human practice που έχουμε αναφέρει και να αποκτήσω και περισσότερες δεξιότητες σε αντικείμενα που ενδεχομένως να μην είχα φανταστεί. Επίσης, για μένα ως Κωνσταντίνα ήταν μια ευκαιρία να αναπτύξω πολύπλευρα ένα κομμάτι που δεν έχουμε τόσο στη σχολή μας, όπως είναι το εργαστηριακό. Ειδικά αν λάβουμε υπόψη μας ότι επειδή εμείς περάσαμε τα πρώτα χρόνια της σχολής, που είναι και τα πιο εργαστηριακά, τα προκλινικά έτη από το σπίτι, λόγω της καραντίνας, ήταν μια ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με αυτό το κομμάτι, το εργαστηριακό. Αλλά εκτός από αυτό, είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε το fundraising και γενικότερα ήταν μια ευκαιρία να αναπτύξουμε πολύπλευρα τις δεξιότητές μας. Κορίτσια, αυτά που μας λέτε είναι πολύ σημαντικά και νομίζω δίνετε τα κατάλληλα ερεθίσματα και για τις νεότερες γενιές να ψάχνονται, να βρίσκουν τέτοιες φοιτητικές ομάδες. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ποιες είναι ενδεχομένως οι δυσκολίες που μπορεί να έχετε αντιμετωπίσει τόσο σαν ομάδα αλλά και σε ατομικό επίπεδο. Ναι, σίγουρα υπάρχουν δυσκολίες, δεν μπορούμε να το αρνηθούμε αυτό. Ειδικά αν σκεφτείτε κιόλας ότι πρόκειται για μια ομάδα που ουσιαστικά δημιουργήθηκε τον Ιανουάριο περίπου. Ουσιαστικά παρέδωσαν σκητάλη οι προηγούμενοι, επιλεχθήκαμε μέσω μιας διαδικασίας με αιτήσεις και συνεντεύξεις και ήμασταν 11 άτομα σχεδόν όλοι άγνωστοι μεταξύ μας. Οπότε κληθήκαμε σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα να γνωριστούμε τόσο σε προσωπικό όσο και σε επιστημονικό επίπεδο. Ο καθένας είχε ένα διαφορετικό background. Οπότε έπρεπε να βρούμε μια κοινή βάση για να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε από εκεί και πέρα. Εκτός από αυτό το κομμάτι, είχαμε δυσκολίες σίγουρα όσον αφορά την ιδέα του project. Είχαμε πολλές διαφορετικές ιδέες, έπρεπε να βρούμε ποια θα υλοποιήσουμε. Γιατί ο διαγωνισμός γίνεται τον Οκτώβρη. Μέχρι τότε έπρεπε να έχουμε έτοιμο το project, την ιδέα, να έχουν πάει όλα καλά.
έπρεπε να σχεδιάσουμε το project. Μετά αρχίσαμε να συνομιλούμε και με διάφορους καθηγητές, ανακαλύψαμε διάφορες δυσκολίες και σε αυτό το κομμάτι. Και τώρα που σιγά σιγά ξεκινάμε και το εργαστηριακό, φαίνονται και εκεί κάποια τεχνικά πολλές φορές ζητήματα, τα οποία επίσης πρέπει να επιλύσουμε. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα σε τι φάση είστε όσον αφορά τον διαγωνισμό. Γενικότερα, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα αρκετά προχωρημένο στάδιο, θα έλεγα. Δηλαδή, έχουμε καταλήξει στην ιδέα την οποία θα υλοποιήσει η ομάδα μας και θέλουμε να οριστικοποιήσουμε κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες που αφορούν το πειραματικό κομμάτι. Έχουμε επικοινωνήσει επίσης με τα άτομα του Dry Lab, γιατί εγώ ανήκω στο Wet Lab σαν το βασικό μου ρόλο, για να ξεκινήσουν και εκείνοι τα αντίστοιχα τμήματα τα οποία πρέπει σιγά σιγά να οργανώνονται. Η ιστοσελίδα μας βρίσκεται υποκατασκευή. Έχουμε επικοινωνία με καθηγητές από διάφορα τμήματα, οι οποίοι μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και τους ευχαριστούμε όλους για τη βοήθεια που μας έχουν προσφέρει. Γιατί όλο αυτό το project είναι διεπιστημονικό και η παροχή βοήθειας από καθηγητές που προέρχονται από διαφορετικά τμήματα είναι αυτό το οποίο στηρίζει την επιστημονικότητα την οποία προωθεί ο ίδιος ο διαγωνισμός. Πόσο σημαντική πιστεύετε είναι η συμβολή μιας τέτοιας εμπειρίας για τη μελλοντική εξέλιξη στον κλάδο των επιστημών? Είναι μια ερώτηση που θέλω ώρα να την κάνω. Και είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Γενικότερα, η συμμετοχή μας σε έναν διεθνή διαγωνισμό και τέτοιων διαστάσεων όπως είναι αυτός του iGEM, θεωρώ ότι συμβάλλει σημαντικά, όχι μόνο για την ουσιαστική μας εκπαίδευση, η κάθε μία στο δικό της κλάδο, αλλά και για τη μετέπειτα δική μας επαγγελματική πορεία. Οπότε, ανάλογα με τις σπουδές και τα ενδιαφέροντά μας, σίγουρα είμαστε σε θέση να αποκτήσουμε πολύτιμη εμπειρία για πολλά και διαφορετικά αντικείμενα που έχουμε ήδη αναφέρει και με τα κορίτσια. Ναι, συμφωνώ. Είναι πολύ σημαντικά όλα αυτά που ανέφερες, Ελένη. Θέλω να ρωτήσω, πέρα από το πώς συμβάλλει όλο αυτό στη δική σας προσωπική εξέλιξη, πώς συμβάλλει και στην επιστήμη, στην εξέλιξη της επιστήμης μάλλον. Σίγουρα, σαφώς από τη στιγμή που είναι ένα αντικείμενο που καταπιάνεται με πολλούς διαφορετικούς κλάδους και πέραν δηλαδή των επιστημών της ζωής, όπως είπαμε, δηλαδή για τη μηχανική, για την πληροφορική, αυτό διαφαίνεται, η συμβολή δηλαδή του iGEM διαφαίνεται από τις καινούριες κατηγορίες που υπάρχουν και κάθε χρόνο στο διαγωνισμό. Δηλαδή, εκτός από τις ομάδες, ας πούμε, που επιλέγουν να λύσουν κάποιο ιατρικό πρόβλημα, είτε μέσω της διάγνωσης είτε μέσω της θεραπείας, προκύπτουν συνεχώς καινούριες κατηγορίες, για παράδειγμα, για το περιβάλλον, την διατήρηση της βιοποικιλότητας, την κλιματική κρίση. Από την άλλη, μπορεί να περάσει ακόμα και στο κομμάτι της πληροφορικής για την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης και συνολικά στην βιομηχανική παραγωγή, στα τρόφιμα και στο περιβάλλον. Οπότε, το όλο νόημα του διαγωνισμού είναι να μπορέσει να δώσει απαντήσεις σε σύγχρονα προβλήματα. Μέσα από τον ίδιο τον διαγωνισμό, καθ' όλη τη διάρκεια της 20 έτους πορείας του, έχουν προκύψει διάφορες startup. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μέσα από το διαγωνισμό δημιουργούνται ομάδες, είναι η αφορμή, προκειμένου να υπάρξει κάτι καινούριο, κάτι ρηξικέλευθο σε οποιοδήποτε κλάδο στον οποίο έχει κάποια εφαρμογή η συνθετική βιολογία. Και οι ιδέες που παρουσιάζουμε στο διαγωνισμό ουσιαστικά έχουν σκοπό να εναρμονίζονται με το μότο, ας πούμε, του iGEM, το οποίο είναι ότι local people solve local problems. Οπότε προσπαθούμε μέσα από το διαγωνισμό να δώσουμε λύσεις σε προβλήματα που έχουμε στον ελλαδικό χώρο, για παράδειγμα εμείς, ή αντίστοιχα μια ομάδα από την Κίνα, κάποιο πρόβλημα που έχει προκύψει εκεί. Κάτι τελευταίο που θα ήθελα επίσης να ρωτήσω εγώ είναι πώς μπορεί κάποιος να σας προσεγγίσει, εννοώ ότι έχετε ίσως, είπατε ότι το site σας είναι υποκατασκευή, οπότε να φανταστώ ότι θα κατασκευάσετε το site σας και εκεί θα κάνετε κάπως share τα νέα του διαγωνισμού, σε τι φάση είστε, έχετε κάποιο κανάλι στα social media? Γενικότερα, όπως αναφέρατε κι εσείς, αυτή τη στιγμή η ιστοσελίδα μας βρίσκεται υποκατασκευή, δεν είναι τελειωμένη και προφανώς παραδοτέα, αλλά χρησιμοποιούμε ενεργά τα social media και μπορεί κάποιος να μας βρει είτε στο Instagram, είτε στο X, είτε στο Facebook και στο LinkedIn έχουμε πολύ ενεργή παρουσία, καθώς επίσης και άτομα τα οποία ενδιαφέρονται να μάθουν πιο επιστημονικά κομμάτια του project μας, επικοινωνούν μαζί μας μέσω email, καθώς και με την παρουσία μας στα συνέδρια και τα λοιπά.
Κορίτσια, σε ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι όλα αυτά που υπόθηκαν σήμερα είναι πολύ σημαντικά, τόσο για τη νέα γενιά, για μας, αλλά και για την εξέλιξη της επιστήμης. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία για το διαγωνισμό. Ελπίζω όσοι ενδιαφέρονται να σας βρουν μέσω της ιστοσελίδας σας, μέσω των social media. Χριστίνα. Ναι, κορίτσια, ευχαριστούμε πράγματι. Ήταν πολύ ωραία η συζήτησή μας. Θεωρώ ότι υπόθηκαν αρκετά πράγματα και ελπίζω να είναι βοηθητικά όσα υπόθηκαν και για όσους μας ακούνε, για το τι είναι συνθετική βιολογία, για το τι είναι ουσιαστικά ο διαγωνισμός. Κάποιος μπορεί να ψάξει και παραπάνω στοιχεία για εσάς. Επιπλέον, θα ήθελα να σας ευχηθώ και εγώ καλή επιτυχία. Εύχομαι να τα πάτε πολύ καλά και να ξεδιπλώσετε εκεί όλες σας τις ιδέες, το ταλέντο σας και να έχετε πολύ καλή τύχη. Εμείς ευχαριστούμε Σε ευχαριστούμε πολύ. για την πρόσκληση στο podcast σας. Να πούμε σε όποιον μας ακούει και επιθυμεί να δει τα νέα μας, μπορεί να μας ακολουθήσει στο Instagram, IGEM Athens, ή αντίστοιχα στο Facebook και στο X. Και πάλι ευχαριστούμε. Είμαστε πολύ χαρούμενες που είχαμε την ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε κάτι τέτοιο και να προωθήσουμε τόσο την ίδια την ομάδα μας, όσο και γενικότερα τον οργανισμό και τη συνθετική βιολογία συσσωρητά. Μέχρι την επόμενη φορά βρείτε τις Greek Women in STEM σε social media ή εγγραφείτε στο newsletter για να μην χάνετε τα νέα και τις δράσεις μας.